Καλησπέρα σας. Πριν έρθω εδώ και την προηγούμενη φορά μου είπαν ότι είναι μεγάλη τιμή για μας που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας. Η τιμή δεν είναι δική μου. Η τιμή ανήκει σε εσάς, διότι δικά σας παιδιά, δικοί σας άνθρωποι κάναν αυτό το μεγαλειώδες έργο που θα δείτε σε λίγο. Είναι η νέα γενιά ποντίων και επειδή αυτή τη στιγμή δεν ξέρει ο πρόεδρος ότι μεταδίδεται το πρόγραμμα μέσω δορυφόρου σε όλα τα πλάτη και τα μήκη του κόσμου, να μιλήσουμε και λίγο διεθνώς, είναι η νέα γενιά του πόντου, Pondy New Generation που λένε. Και είχε απόλυτο δίκιο, ο Πάτερ επικοινώνησε με το Θεό, αλλά ο Θεός έστειλε και σε μένα SMS προηγουμένως, γιατί έχω μια αγαθή σχέση και με τον ύψιστο, και μου είπε δεν βρέχει στην αναγέννηση σήμερα. Το πολιτιστικό Αντάρτικο ξεκινάει σήμερα από εδώ, διότι αυτό που κάνουν τα παιδιά σήμερα εδώ είναι όντως αντάρτικο, πολιτιστικό, με την καλή έννοια, πάντα. Είναι μεγαλειώδης η βραδιά για εσάς. Αυτή τη στιγμή, όπως λέμε και στον Πόντο, υπάρχει sold out στην εκδήλωση, που σημαίνει ότι βάλατε κάτω και τον τελικό του Champions League, ένα χωριό που έχει παράδοση στον αθλητισμό και μια φοβερή ποδοσφαιρική ομάδα. Όσοι όμως δεν θα προλάβουν να δουν σήμερα την παράσταση, Πρόεδρε, δεσμεύεστε να κάνετε επανάληψη του έργου και όχι μόνο εδώ, εγώ είχα προβλέψει ότι θα παιχτεί κι αλλού. Ήδη μέσω SMS που έχω και μέσω email, ακόμα θα έχετε προτάσεις από Μελβούρνη, από Μόντρεαλ και χίλια δυο άλλα. Ετοιμαστείτε για διεθνή καριέρα. Εύχομαι να περάσετε ωραία, αλλά αυτό είναι βεβαιότητα. Είναι μια μεγαλειώδης βραδιά. Μπράβο σε όλους αυτούς οι οποίοι την οργανώσανε. Συγχαρητήρια. Εγώ μπροστά τους δεν είμαι τίποτα. Μπράβο στα παιδιά. Παππού. Τι θέλεις για αύριο? Ο δάσκαλος Παππού στο σχολείο μας έβαλε να γράψουμε μια εργασία για την ιστορία του χωριού μας. Παρθένα, εγώ για την ιστορία της αναγέννησης έχω να σου πω πολλά πράγματα. Πες μου, Παππού. Πρέπει όμως να έχεις υπομονή, γιατί η ιστορία μας ξεκινάει από πολύ παλιά. Από πόσο παλιά, Παππού? Οι πρόγονοί μας που ζούσαν τον 19ο αιώνα στον Πόντο και συγκεκριμένα σε 4 χωριά της Αργυρούπολης. Το Σφενδάντο, το Μανανάντο, το Αρταπύρ και τα Σουμερά. Και πώς ήρθατε εδώ, Παππού? Κάτσε να σου πω πολύ την ιστορία από την αρχή.
Κάρς, χωριό Αράμ Βαρτάν. Το χωριό στο οποίο από το 1878 έως το 1918 ζούσαν οι πρόγονοι των σημερινών ποντίων αναγεννησιωτών, προερχόμενοι από την Αργυρούπολη του Πόντου και συγκεκριμένα από τα χωριά Μανανάντων, Σβενδάν, Αρταπύρ και Σιουμέρα. Όταν το 1878, με το τέλος του Ρουσοτουρκικού πολέμου, η περιοχή του Κάρς πέρασε στην κυριαρχία των Ρώσων, δεκάδες χιλιάδες Έλληνες του Πόντου πήραν το δρόμο για το κυβερνείο του Κάρς, προκειμένου να ξεφύγουν από τον τουρκικό ζυγό και από τις πιέσεις που δέχονταν για εξισλαμισμό και εκτουρκισμό τους και αναζητώντας μια καλύτερη ζωή που θα τους επέτρεπε ελεύθερα να μιλούν τη γλώσσα τους και να εκφράσουν το θρησκευτικό τους αίσθημα κάτω από την ευνοϊκή μεταχείριση των ομόθρησκων Ρώσων. Μέχρι το καλοκαίρι του 1878, ένας μεγάλος όγκος Ελλήνων από το Μικρασιατικό Πόντο εγκαταστάθηκε σε περίπου 80 χωριά των διοικήσεων Κάρς, Αρνταχάν, Καγισμάν και Όλτης, που αποτελούσαν το κυβερνείο του Κάρς. Μεταξύ αυτών ήταν και οι πρόγονοι των σημερινών ποντίων αναγεννησιωτών, οι οποίοι όλοι μαζί από τα 4 χωριά της Αργυρούπολης μετήκησαν στο χωριό Αράμ Βαρτάν, στο οποίο κατοικούσαν ήδη ορισμένοι Αρμένοι και στο οποίο οι πρόγονοί μας έζησαν έως το 1918. Το χωριό Αράμ Βαρτάν, ή αλλιώς Χαραμί Βαρτάν, ήταν το μεγαλύτερο χωριό της διοίκησης του Κάρς και απήχε από την πόλη μόλις 8 χιλιόμετρα. Σύμφωνα με τα απογραφικά στοιχεία του 1913, το χωριό είχε φτάσει τότε να κατοικείται από 1.482 κατοίκους, ενώ το 1918 οι κάτοικοι υπολογίζονται στους 1.600. Οι δυσκολίες που είχαν να αντιμετωπίσουν οι πρόγονοί μας όταν πρωτοεγκαταστάθηκαν εκεί ήταν μεγάλες. Γρήγορα όμως κατάφεραν να βάλουν τη ζωή τους σε τάξη. Έχοντας ως κύριες επαγγελματικές ασχολίες τους τη γεωργία και την κτηνοτροφία, αλλά ασκώντας και κάποια άλλα σημαντικά επαγγέλματα, οι πρόγονοί μας κατάφεραν να στήσουν από την αρχή τα σπιτικά τους, τις εκκλησίες και το σχολείο τους. Στο Αράμ Βαρτάν οι πρόγονοί μας διατηρούσαν εξατάξιο σχολείο, στο οποίο δάσκαλοι ήταν οι ίδιοι οι κάτοικοι του χωριού και η συντήρηση του οποίου γινόταν από την κοινότητα του χωριού, η οποία μάλιστα πλήρωνε και τους μισθούς των δασκάλων. Επίσης έκτισαν 2 εκκλησίες, αυτή του Αγίου Γεωργίου προστάτη του χωριού και την εκκλησία της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, η οποία χτίστηκε αφού βρέθηκε στο συγκεκριμένο σημείο η εικόνα της Παναγίας. Άφοβοι, υπομονετικοί και φιλόπονοι, γνωρίσματα που έφεραν ως κληρονομιά από ένα μακρινό παρελθόν, κατάφεραν να στήσουν τη ζωή τους από την αρχή και να ζήσουν για 40 ολόκληρα χρόνια στο Αράμ Βαρτάν μια ζωή αξιοπρεπή, διατηρώντας ζωντανή την εθνική και τη θρησκευτική τους παράδοση. Όλα αυτά όμως μέχρι τον Οκτώβριο του 1917, όταν 2 μεγάλα ιστορικά γεγονότα, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος που βρισκόταν σε εξέλιξη και η έκρηξη της Οκτωβριανής Επανάστασης στη Ρωσία, έμελαν να αλλάξουν τη μοίρα τους. Οκτώβριος του 1917, η αρχή του τέλους. Πάπον! Δώδετ πουλοπόμ. Κάτι θέλω να λέω σε. Έλα πια Ο Παπαστέφανος Πάπων στο σχολείο θέλει να φτάμε έναν Τουλιάν για την ιστορία τη χωρία μου. Εγώ πουλοπόμ για την ιστορία τη χωρία μου έχω να λέω σε πράγματα και θάματα. Τι πράγματα θα λες με Πάπον? Εσύ Ρίζα εγεννήθησα εδώ. Εγώ ήρθα εδώ πριν 40 χρόνια, όταν ήμουν 18 χρονών. Στάς λέω σε την ιστορία που λόγω μας στην αρχή. Εμείς οι Χαραμίδες έζηναμε σε 4 χωρία και Μισχανάς. Είναι Αργυρούπολη είναι, ξέρετε. Το Μανανάντων, το Σφενδάντων, το Αρταπύρ και τα Σουμέρα. Έγινε τα χρόνια ήταν τα πατρόα εδάφη μου. Απακέκα, γιατί εχπάστετε? Κυρίζα, έτσι να είμαι καλά. Αλλά οι αφορισμένοι Τουρκάν δεν θέλουν να τουρκεύουν μας. Εμείς και θέλαμε. Το 1878 είναι τον πόλεμος.
Οι Ρουσάντε πήραν από τον τόπο, το Κάρς, και πήγαν να το και κυβερνείο. Και έτσι και εμείς εκπάσταμε και έρθαμε αδά γιατί έτον για εμάς καλίον που λόγω. Και πώς έρθατε αδά? Εκεί τη ρίζα. Ο λίγα πράγματα πήραμε με εμάς και χπάσταμε με τα ποδάρε. Γιατί τότε για βρήν αραμπάδας πολλά κι είχαμε. Χαϊβάνια πολλά κι έτανε. Τα πράγματα μου εφορτώθαμα τα όλε σωμία μου. Πήγαμε πολλά ημέρα στους αδά. Απέσα για ζία, ξυπόλ, απάν σαρασία με τα σώνε. Που λόγω όποιος επέρασε αυτά τα καρυπίας, τα ταλαιπωρίας, μπορεί να γρικάν το έσυρα. Αδά, το έβρατε. Αδά για βρήμ, έζηναν αρμέν. Καλοί άνθρωποι. Αγλίγορα εγκαλά ήταν μας. Και όσον εδέβαιναν τα ημέρα και ο καιρόν, μάθαναμε από τα τόπε, μπήκαμε καινούρ ζωή. Και έτσι έμεινες ελεύθεροι να καρατσεύουμε τη γλώσσα μου και να φτάμε και τα τέτοια μου που λόγω. Έτσι πήγαμε σχολείο και 2 εκκλησίας πά. Ξέρα το Πάπον. Είναι η εκκλησία τη Αγιώργη και τη Παναΐας. Και όλα τα που λόγω πήγαμε για να μπορούμε να έχουμε την πίστη μου ζωντανό και τη γλώσσα μου. Και τώρα θα φεύγουμε να παδά. Ποιος που λέγω μου, λες είχα. Ο σήμερον Πάπον, σίτα εκλώσκομαι στο σχολείο με τα άλλα παιδεία, έξαμε στο καφενείο τη χωρή να λέγνε πως οι Ρουσάτ θα φεύγνε και πως θα έρθαν οι Τουρκάτ. Μη φογάσαι για βρόπο μου. Ο Αϊόρης και αφήν το χωρίο μου να τουρκεύει. Αλλά κανένα να τώρα τα ιστορίας. Δεν απλήσουν τα σιωρόπας που λόγω μου. Θα έρθει η μάνας και ο κύρις της ασαδουλίας για να τρώγομαι. Άιτε. Τον Πάπο να σπάω. Βασιλιάνη! Άρη! Το θέλεις, Νικόλα. Στρώσον το στόλ. Ας τρώγουμε. Α, τώρα πάγω. Το πουλόπο μέρεν. Σαν ιστορίες ελέσατε. Α, τόσο δέσκαλον, ο Παπαστέφανον. Πολλά έξυπνος πρέπει να είναι γάρι. Ξέρετε πήγε. Εσέ και τα χάταλα τη χωρία μου να γράφουνε και να μαθάνε για την ιστορία. Πολλά καλά επίκεν. Αχ, θα βάσανα το έσυραμ για να έρχομες. Ας η κοιμισχανά να δά. Εκεί την Νικόλα. Ατσάπας, θα θυμούνταν αύριο τεμετέρ. Τα ρίζα σάτουνε. Άσα τα γάρι και βάλε το στόλ γιατί θα έρθα, ακούω τα παιδιά που έρθανε να τρώγουμε. Τον Νικόλα. Πάπα, έρθαμε. Καλώς τα πουλόπα. Έλα κάθε καδάκανε πες πίνουμε ένα ρακίν. Ναι, πάπα, να κάθουμε. Και εσύ πουλόπα δεν θα πες και βοήθα την πεθεράσα, τη μαζεύει το φαΐ. Εδώ είναι τα γιαβρίμ. Εφάσεις τα ζά. Εφάσα τα πάπα, έρμεξα τα πά. Εκείνη το μικρό το μουσικαρό που πάπα, κάτι και στον καιρό να αθαρώ θα ψοφά. Στεναχωρεύκεσαι γιαβρίμ. Η Παναγία θα φτάει το καλά στο Σέρνατζι. Στο Σέρνατζι. Έμαθες για τον κότσο. Δω να μαθάνω. Είπε ο κότσο, έλαξε το χωράφνα με τον Κοσμάν και ψαλάψε να τον και 3 ζά. Εσύ τι μέτρα τα χωράφια, ελάσσες νέπη. Ελάστα πάπα, ελάστα και ενούνιζα ο φέτος να βάλουν κάφα σούλε. Διότι εσύ ήταν περώματα και πάμε στο γάρσκι πουλούματα. Ας τα δουλειάς νέπη. Για βέβαια, κανένα χαπάρ έχεις. Έχω. Πώς και έχω. Άμα χάσονα. Έντο. Θέλω να στραχώρευω. Στο καφενείο έρθε ο Ιβάν, στο γάρτσι.
Και ξέρετε το είπε. Μπολσεβίκες κάλωσαν πόλεμο με τη Ρουσάντας. Και ακερδίζνε. Και έτσι ασκούνταν οι Ρουσάντας αμέρα μου. Αφεύνε. Το λες νύπη. Αν είναι τε αίκον κακόν, ελέπω ξανά έρταν οι Τουρκάντα δά, αναθέματα αφαιρισμένες. Φύγαμε, ας είχε μισχανά, για να γλιτώνουμε μας ατίνς, και πάλι λες, έμπρα που να ευρύκο μας. Αλλά ας φεύγουμε από τα που πολλά φοβούμε. Ας τα λαμβάνουμε την καλατσιπάπα. Μάνα, είναι έτοιμο το φαΐν. Ναι, πουλί μου. Ελάτε ναι στο στόλ. Άιντε, ας πάμε. Σουκ. Μέρα το πουλόβο. Τρέξον και το πουλόβο. Θοδόρα μου, χάιντε, έλα στρώγομεν. Έρχομαι, γιάγια. Ελάτε να σε αυτά με την ευθύνη μου. Ουράνιε πατέρα μου, να γιάζει το όνομα μας. Να είναι το θέλει μας, να έρθει η βασιλείας, άμμοσον ουρανών και σιγή. Το απαραίτητο μονάχα ψωμίνε μου δώσε μας ο σήμερον. Και συγχώρεσον τα αμαρτίασε μου, όπως το συγχωρούμε και εμείς ατίνς που έβλαψαν εμάς. Και μηθέξε μας σε πειρασμόν, και απομάκρυνον από μας το κακόν. Ειρήνη σε όλον τον κόσμο. Καθέστε να στρώγουμε, παιδιά. Λίγο πριν οι πρόγονοι μας συμπληρώσουν 40 χρόνια διαβίωσης στο Αράμ Βαρτάν, λοιπόν, οι Μπολσεβίκοι κήρυξαν την Οκτωβριανή Επανάσταση στη Ρωσία. Το γεγονός αυτό ανάγκασε τα ρωσικά στρατεύματα να εγκαταλείψουν τόσο τα μέρη που είχαν καταλάβει από τους Τούρκους κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όσο και τις περιοχές του κυβερνείου του Κάρς, αφήνοντας έτσι τους Έλληνες που κατοικούσαν εκεί έρμεως στην τουρκική απειλή. Οι Τούρκοι επωφελήθηκαν από την όλη κατάσταση και άρχισαν να προσαρτούν σταδιακά τις επαρχίες που είχαν χάσει από τους Ρώσους κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Όλο αυτό το διάστημα οι πρόγονοί μας στο Αράμ Βαρτάν ζούσαν την καθημερινότητά τους με το φόβο της ενδεχόμενης προέλασης των Τούρκων και στο κυβερνείο του Κάρς να πλανάται απειλητικά από πάνω τους. Αυτό που τόσο καιρό φοβούνταν έγινε τελικά πραγματικότητα το Μάρτιο του 1918, όταν η Τουρκία εισέβαλε στρατιωτικά στην περιοχή. Αδύναμοι και αβοήθητοι μπροστά στην τουρκική απειλή, λοιπόν, οι πρόγονοί μας έπρεπε να πάρουν μια σημαντική απόφαση. Να μείνουν για να υπερασπιστούν τα μέρη τους ή να φύγουν για να διασώσουν το ελληνικό στοιχείο από τον αφανισμό. Μάρτιος του 1918. Έρχονται οι Τούρκοι. Παιδιά, ας λέω σας, την πελέα αντέβρα τα τέτοι γαρί μου. Όλων σειρών και βαρένικα θέλει να φτάσει. Και για τα το, όσον βούτουρον για να φτάω, καμία κι θα κάνετε μας. Κοίτι Αλεξίκο, άρα η καφαΐα φάσνε σας τα γαρίδα σέσουνε, για τα το πασχένετε. Και αστερώα τώρα το θα φτάω, που ξανετελέθει το βούτυρο. Και αν σκαλών το πους, άλλο πιες ακούγεται. Μη στεναχωρέθηκεσαι, Αλεξίκο. Εγώ εξεγκατώσω πολλά βούτυρο να σας δω. Που και για εμάς κάνετε, εσάς Παναδίκο κάνετε, και να παίρνω και πάω και στο γάρς πουλό εκείνο πακανείτε. Εσείς Κοσμοαφέτος εξήγετε πολλά βούτυρο. Εξέγγα χαράλαμπε. Ας είναι καλά οι φλάσεις, ο προστάτης στη χτενία μου, κι ας ότι δεν θα στερεούμες. Καλώς τον Αρών. Έλα κάθαμε τέμος να πεις τον Άκην, έλα. Κοσμά άψουμε, ακάθουμε αδακά. Μος πλόγημένε, γιατί κάθεσαι μοναχώσεις. Τον κάτω. Άψουμε, είπασε, άψουμε. Πιστεπέ. Και ξέρεις, Ντο, ενωσέν. ο Αρών, επούλτσε την κατσίκα να του χαρά λαμπών για 3 ρούβλι. Αμα ατός, ακόμα να δει του τα παράδας. Είπε πως θα εδίνε να τα συμπερασμένη καιρεκήν. Να σε απαχτσούσε το θετοπλάιβε να σογλέν τη χωρί, όπου θα έπαιζε την κεμεντζένα. Αμα στο τέλος και δέκαινα τα.
Με είπε, πώς δεν είναι δυνατά. Αφού και το βλέπσα παχτσούσια. Πώς δεν είναι δυνατά. Άρον, αν άμουν ούς την μπουρνά την γερεγή, θα παίζω, θα σερεύω παχτσούσια για 2 στάτα. Εσύ άλλα είπες με κι άλλα 7. Με είπε, Άρον, τα παράδασης πια χάντζατα, θα πέρτσατα. Χάιτα σαν να μένω. Παιδιά, εσείς παιδικοί φίλοι του και χαλάτε τα καρδιά για ένα κατσίκ. Καλά λέει ο Κοσμάν. Τα άλλη την Κυριακή, θα πέσει και με και θα καζανές παράδας, θα δίσατα. Άρον, αδίσατα, αφού λέησε. Άντε, έλα, κάθηκα με τεμάσα τώρα. Χάιτα σε έχουμε με εσάς. Καλώς τον ποπά. Καλό να έρχεται, παιδί. Έλα, κάθηκα με τεμάς, έλα. Ντόι, ξαναταβίζετε. Έναν ημέρα δίχως να τα βίζουμε και μπορούμε εμείς, πόπα. Για τα τόπα, από αραμίδες δοήμες, που είστε μας χαραμίδες, σ' όλον το γάρ. Και τώρα ντόι και ξαναταβίζετε. Ο Αρών και ο Χαράλαμον εχολάσταν για έναν κατσίκ. Και τίτε, εσείς τα βίζετε για έναν κατσίκ και κελεύετε πως οι Τουρκάν θα έρθανε παίρνει το σπίτι μου. Δόλες, πόπα. Έξω από συνσουμά, αναλυθεύα το, πολλά φοβούμαι, πως γάλια θα έρθαν και σαν μέρε μου. Μαύρα χαπάρια να τα το λες, πόπα. Μέρεξα τα. Αροψεκές, έμνες ο Κάρς, για κάτι δουλειά στις εκκλησίες. Και κα, εξαπεκαλάτσευαν και έλεγαν. Ανά το αληθεύει, θα πρέπει να φυλάγουμε. Ναι, πρέπει να κρούγουμε και να χατεύουμε έτσι. Πολλά φοβούμαι, παιδεία, πως και μπορούμε να κρούμε και πέρωμε με τα τίντς. Έχουμε λίγο στρατό. Για τα το, θα ρω πως εμείς θα χπάσκουμε σαν παδακά. Λάς είναι δεν το φούμε σαν τόσο καιρό, πόπα. Εγώ ξέρετε το λέω. Ούς να έρθει ο γραμματέας και λέει μας το εμείς το λέμε, φαϊτάν και φτάει. Χάιτα σαν να μένουμε. Που σαν τότε Χαράλαμε, πήγασουν την Κεμετζέν και σύρουν ένα τραγωδία. Κι ο Πάνος με τα πρόγατα λάσπουμε σαράζια. Παιδεία, σταματήστε την τραγωδία, θέλω να λέγω σας κάτι. Το έγραμματε, γιατί να σταματούμε. Κάτι θέλω να λέγω σας, είναι πολλά σοβαρό. Για μέρταν οι Τουρκάν. Αφού κρούστουν, εσέν κατ' τον Αβράμ να κρούει τα καμπάνας, για να το πλαεύκουν τα νουλαδά. Μας γραμματέα, ένα τότε φοβούμες. Ας αναμένουμε και τάλτσι και καλατσεύω σας συντάμα. Παύλε, μαύρα χαπάρε φέρ το κρούσιμο την καμπάνα. Νικόλα, μιλές αήκα. Αν ένα έτσι, πολλά φοβούμε, θα ζούμε και δεύτερον ξεριζωμόν. Είμαι σε 60 χρονισμό, Παύλε. Αν περάνουμε κι άλλα ταλαιπωρίας, νομίζω χυθάζουμε. Και φοβούμε για τεμένα. Νομίζω για τα παιδεία, τον Αλεξίκο, τη Χριστίνα και τον μικρόν τον πουλόβο μου, τον Ιβάν. Και θέλουν να πέρανε έκα ταλαιπωρίας. Εγώ πάτε μου ότι θα υφανονίζον. Δεν θα ήτανε, Παύλε. Τσιχάριδας δόε. Σιτεγούρευα το στόλ και να τον Αλεξίκο να τρώγομαι. Έξανα κρούνε τα καμπάνας και αχπάς τα ουσαδά. Εγώ πανέτσι, ανάμνα το χάλαβο να τρώγομαι, όταν εσκάλωσα να κρούνε τα καμπάνας. Αχ, Χάριδας, σώρωμα μίδα πουλίν, μαύρον πουλί να πέσει η θάλασσα. Τα φτερόπατ μαύρα, μα τα ποδάρα τα πέσει ο γέμα, ποιος ξέρει τον αέν. Τι ξέρουν τον αέν, Χριστίνα, η Παναία με τεμάς. Παναία με τεμάς. Α, οι αγούρνε μου, αντίν θα ήξερνε. Αλεξίκο. Χαράλαμπε,
Άλεξη, κοντόιν, γιατί κρούνε τα καμπάνας. Τι ξέρω, Γάρη. Ας αναμένουμε τον γραμματέα και τρώμε το θαλί μας. Χαράλαμπε, για μην ξέρετε κάτι. Και κρύφτε τα άτομα σε εμάς. Γαρική, ξέρουμε. Αναμένουμε τώρα και θα μαθαίνουμε. Χωρέτε, μαύρα χαμπάρια φέρω σας. Ατόν το εφοούμε σαν τόσων καιρών, έρθε. Οι Τουρκάντες έβαν σαν μέρεμουν και γάλια σκαλώνε και παίρνετε μέτρα τα χωρία. Πολλά φοβούμε πως θα έρθαν και σοαράν βαρτάν. Για τα το έγκασα σαδά. Να λέγω σας πως πρέπει πουρνώ να φεύγουμε ένα στο χωριό. Πριν έρθαν, γιατί μανάχον ο Θεόν ήξερε το θα παθάνομαι, αν ρούζομαι σαν σέρα του. Το λες, γραμματέα. Εμείς στο χωριό μου και αφήνουμε να ρούσα σέρα των Τουρκάντων. Γραμματέα, το λες, ακούσα το. Αβούτα τα μέρια είναι μέτρα και κανείς τους μάνος και απερέτα. Ναι, θα κρούγουμε με τα δίντς. Θα κρούμε. Εμείς είμαι παλικάρα. Είμαι σε παλικάρα. Αυτό το λέτε ναι και μπορεί να είναι. Ένα απόφαση της Συμβουλή της Κάρς να φεύγουμε ένα στο χωριό. Γιατί ο στρατός μου είναι πολλά μικρός. Και αν κρούγομαι με τα τίνς, θα παθάνουμε ατάν το παθάνετε με τέρσον πόντων. Ωι, Παναία. Εξέβεν τώρα, μαμ. Αίκον κακοντεύρε μας. Ως γραμματέας στη χωρή, είπανε με να πέρω σας και πάω στο Κάρς. Εκεκά θα το πλαεύκουμε σου όλοι οι Έλληνες εντάμα και απ' εκεί θα χπάσκουμε για τη Ρωσία. Σκοπός εμουνέν να κλώσκουμε στην Ελλάδα. Αυτό όμως και μπορεί να είναι τα τώρα σουμά. Για τα το θα χρειάζεται να τα γουτεύκουμε σε χωρία και πόλεις της Ρουσίας. Ατόν το ψαλαφώ απ' εσάς, ένα ίστουν πάντα ενωμέν, όθεν κι αν ευρύγουστουν. Για να σύρετε τα Καρυπίας το θα έρθαν εντάμα. Το θα εφτάμε. Έχουμε παιδεία, έμποδους γαρίδας, ανήμπορους, γρεάδας. Πώς θα σύρνατα. Ξέρω. Τα Καρυπίας δω θα έρθαν θα εμπολά. Θα στερίουμε σαν σοφαΐ. Και εσείς στράταν τα αρρωστία στα έντρανα. Εσείς όμως θα εφτάτενε αγώνα για να ζήτενε. Θα στέκουστούν για να τέναν άλλο και θα βοηθάτε τα νύμπορους. Και όθεν κι αν ευρύγουστούν, σωνούνε σου θα κρούει πάντα η μάνα Ελλάδα. Και θα πάμε. Γιατί εμείς και μπορούμε να ζούμε εντάμα με την Τουρκάντς. Και μπορούμε. Ο σήμερον πρέπει να το πλαεύετε τα πράγματα σου ναι. Γιατί με τον Πουρνόν ο Παπαστέφανο θα έφταει την τελευταία λειτουργία στο χωριό μου. Αμόν το τελέν θα χπάσκουμε σαν παδά. Αχ, Παρθένα, το κακόν έβρε μας. Να ξεριζούμε ξανά σαν μέρεμουν. Αχ, Θεέ, τόπος για να ριζούμε, σκυθά ευρύεται. Πώς θα αφήνω με το σπίτι μου. Ατάντε πήγαμε με τον υδρότα μου. Τα εκκλησίας, τα ταφεία, ανθρώπσε μου. Ατσιάπας, θα μπορούμε να εφτάνουμε ους στην Ελλάδα. Μη στεναχωρεύκου στον Γαρίδας. Η Παναία μετεμάσσε. Χωρέτε, δεβάτε ένα τώρα. Και ελάτε ένα αύριο με το Πουρνόν να εφτάμε την τελευταία λειτουργία. Να προσεύχουμε σου λεντάμα, να προστατεύουμε ο Αγιώργης. Να μην ευρύκμα σ' άλλον κακό. Χαϊτέστε. Μάνα. Μάνα σου. Μάνα και έξες το είπε ο γραμματέας. Αχ πάσκου μέσα στο χωριό, μάνα.
Σουκ. Αχ, πουλί. Υψημτυρανισμένον ετ. Η καρδιά ματωμένων. Η αύρη μου. Πουλί μου. Σαν ξενιτίαν των νερών παφαρμακωμένων ετ. Εμείς, σαν ξένα χώματα, πώς θα πάμε? Αχ, αρωθυμώ έναν γλυκήν και έμορφον πατρίδαν. Μάνα Ελλάδα, κι θα ελέπομε. Θα τελείταν τα χρόνια. Μάνα, άιντας πάμε στην εκκλησία και αυτήνομαι και έναν κερί και για τεμάς. Ήρωμε η μάνα εκεί πρέπει να χάνταν. Έλα πουλί, ας φιλώ τα μάγλωπας. Και τι μορφά παλέσατα. Αλλά σ' αφήνουμε την καλατσίν. Άξον. Ίντεν και να είναι. Εμείς κι θα χορηγούμε. Θα χορηγούμε. Θεέμ, δείξον τη δύναμης. Χριστέ, ίσον το θάμας. Ίσο μεν σπέλα κατ' θύρ, αυχασίγη χωμέτσα. Ίσο μεν ποταμό πετρών, βαρύτη καταράχ. Ίσο με λιθάρ, ίσο με ίντεν θέλτς. Μόνο στον τόπο ναύσμε, στον τόπο τέθαψα. Τον κύριε για τη μάνα! Χριστέ μπίσω μου στον τόπο! Στον τόπο μας! Πίσω με σπέλας κατώθυρ σιγήν Έτσι, ύστερα από 40 χρόνια δημιουργίας, προκοπής και ανάπτυξης στο κυβερνείο του Κάρς και στο χωριό Αράμ Βαρτάν, οι παππούδες μας οδηγήθηκαν για δεύτερη φορά στην εξορία. Αδύναμοι να αντιμετωπίσουν τους Τούρκους εισβολής ύστερα από την υποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων και λόγω της μικρής στρατιωτικής τους δύναμης, αναγκάστηκαν το Μάρτιο του 1918 να εγκαταλείψουν τις εστίες τους και να ξεκινήσουν τη βασανιστική τους πορεία έως ότου βρουν μία έξοδο που θα τους έφερνε πιο κοντά στην Ελλάδα. Η μετακίνησή τους, βιαστική και χωρίς την κατάλληλη προετοιμασία, αφού η απόφαση της φυγής τους ανακοινώθηκε την τελευταία στιγμή. Άφησαν πίσω τους περιουσίες, σπίτια, αγρούς με καλλιέργειες και αναγκάστηκαν να πάρουν το δρόμο του ξεριζωμού. Λίγο πριν φύγουν όμως, μαζεύτηκαν στην εκκλησία του χωριού τους, όπου προσευχήθηκαν για στερνή φορά στον προστάτη Άγιό τους και με τρεμάμενο χέρι άναψαν το τελευταίο τους κερί, οικετεύοντας την Παναγία του Πόντου να τους προστατεύσει και να τους βοηθήσει στις συμφορές που τους περίμεναν. 25 Μαρτίου του 1918, ανήμερα του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, η τελευταία Θεία Λειτουργία στο Αράμ Βαρτάν και ο ξεριζωμός. Λυτρωθεί
Δόξα Σοι Χριστέ ο Θεός, δόξα Σοι. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρία, Θεία δύναμη του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, του Αγίου Γεωργίου και του Αγίου Ιωάννου, Χρυσοστόμου και την Ιερά Μυσταγωγίαν επιτελέσαμε, και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Αδέλφια, καρδία μη γεραλήν και υψήμα τούτε, τώρα που ετέλεσα και την τελευταία Θεία Λειτουργία στο Αράμ Βαρτάν, στο χωρίον πεζίνα με 40 χρόνια, ο Θεόν εθέλεσε να μη ζούμε άλλο αδά. Εξέρω πως εμπολάτσω την για τεμάς, να αφήνω με τα μέρη μου, σαν το εριζώθα με αδάκια τόσα χρόνια. Ξεριζωμέν, ασον τόποντε γενέθαμε την Αργυρούπολη. Και άδακα και έκαικα, οι Τουρκάν χατεύνε μας, γιατί κι θέλουν να κρατούμε την πίστη μου ζωντανών. Αμάν εμείς εστάθαμε σαν ποδάρια μου, γιατί η πίστη μου είναι ζωντανών. Και με την ευλογία αντί Θεού πήγαμε ως σπίτι, σχολεία και εκκλησίες. Απ' εσάς ένα ψαλαφό, να μην χάτε η πίστη μου αβούτα τα μαύρα ώρας. Για τα το, ας εφτάμε ούλεντάμα το σταυρόνι μου και προσεύχουμε στη συμπαναΐανε μου να προστατεύει μας, ούς να φτάνουμε στην Ελλάδα. Παναΐα σου μελά, πέφτα στάματα πολλά, πίσω κι ένα για τεμάς, άλλο κακό να μη ευρύκ μας. Να εις του νουλ καλά, ο Θεό να δει μας ήαν και ευλογία. Πάτε, ας καλώνουμε να εφτάμε τα μποξάδας και παίρνω μετά εικόνα σε μου. Η ώρα εν σουμά. Πάπα! Έλα ξένη. Γιατί φεύγομεν, γιατί αφήνουμε το σπίτι μου. Για να πάμε βρήκουμε έναν καλύτερον τόπο για εμάς πουλί. Και ποιος θα είναι τόσο τόπος. Η Ελλάδα γιαύρη. Πάπα και η μάνα, μαναχές αθέν. Ποιος θα αυτίνεται καιρόπον όταν σωνείς και θα ρηγάσω μνήμαν. Ποιος θα αυτίνεται το καντήλνας για να χουλείτε. Τον άλεγα τώρα σαν το τορφανό. Ξένη πουλί. Ατόν το είπε Σαλομία μιλέσα γιαύρη. Η μάνα σεν με τεμάς, μπορεί να επίε στον ουρανόν, άμα κάθε ημέρα νευρίεται σαν καρδία σε μου, πουλί. Πάπα, πολλά φοβούμαι. Ξένη, άξον πουλόπο. Οι δύο μου επόμναμε. Μα να χώνται έναν άλλον έχουμε. Ο πάπας κι αφήνσε να παθάνει τη δέν, πουλί. Και θέλω να στεναχωρεύκεσαι. Χάιτε άλλας φιλός και δεν ασυμπατείς την καιρική να σε τιμάω. Χάιτε πουλί. Πάω, πάπα. Γιατί να ένα οίκον μαυρά χαρών η τύχη. Εγώ πεχάσα τη γαρή και πρέπει να νουνίζω τώρα για τα το μωρό. Να έχω να οδηγώ ολόκληρων χωρίων στον ξεριζωμών. Γιατί Θεέ, γιατί. Γαρή, και καεί ψηλάν το στέξ. Έναν χάρη ψαλαφώσε. Πέει τον Θεό και την Παναγία. Ας βοηθούνε μασούς να φτάνουμε στην Ελλάδα. Κι εγώ, ατό το χώμα το επέρασω ταφής, ακρατώ το μετεμέν ούς να αποθάνω κι έρχομαι βρήκωσε. Χωρέτε, τερέστεν τα οσπιτόπανε μου. Τα μαχαλάδας το ετράναμε. Τι χαμελέτενε μου. Τα έμορφα νερό πάντο τρέχνε σαν παρχάρε. Τα εκκλησίασε μου.
τα ταφεία του Κίνταντε Μετέρ. Γιατί άλλο κι θα ελεμπόματα. Η ώρα έρθε. Πρέπει να φεύγουμε. Άμα πριν να φεύγουμε, ας χορεύουμε τα τσαπάτ για τελευταία φορά σαν το πέμουν. Πόντος εν άστρων φωτεινών, σε ελληνικούς αιώνας, τα αργών αυτών το όραμαν και διακρίτε κάστρον. Πόντος ακριτοφόρετος, τραντέλενον η χώρα, πυκνά βίσα τα ρασιά, μαράντα φορτωμένα. Πόντος αγέρας παρχαρή, θύμερον μυρωδίαν, τη λύρας γλυκολάλεμαν, νερό παπάντα κρύα. Πόντος οι πρώτες αμχαράμ, το ιστερνό μου πόνος, άρο θυμώ και τραγωδώ, άρο θυμώ και κλαίγω. Και έρθανε χρόνε δίσεκτα, καταραμένα χρόνε, ουρανόν ελίβωσεν, σι ποτάμ το γέμαν, και έρθεν φρύνος, θάνατος πέρα περούσαν πόντων, κι αξανκρούγνε οι αγριδοί, καίγνε και ρημάζνε των δύο γενεών, ο κόσμο ξεριζούται, και ένας λαός πορεύκεται σαν την εξορίαν, και στην Ελλάδαν θα πάμε, ρίζα μου προαιώνιον, πατρίδα τη πατρίδας, και ξαν πουλί μας στην αρχήν, χτίζομαι το γιοφύριν, τη γη κατατρυπαίνομεν, μαλέτριν και χωρών, σέρα, σέρα, σέρα.
Όχι. Και τα υπάρχοντα του καίγνε. Όσα χρόνια κι ανεβαίνε, τα γεράδας θα απομένε. Πάπων σοεγγόν θα λέει, για τον πόντον και θα κλαίει. Είχαμε έναν πατρίδα του πολιτισμού κι είδαν, εχτίζανε κι αιώνες του πόντου τους παρθένονες. Είχαμε έναν πατρίδα του πολιτισμού Την ίδια στιγμή λοιπόν που στο Μικρασιατικό Πόντο οι Έλληνες υπέφεραν από τα δεινά της γενοκτονίας από τους Τούρκους, οι πρόγονοί μας, όπως και χιλιάδες άλλοι Έλληνες του Κάρς, εγκατέλειψαν το χωριό στο οποίο ζούσαν για 40 χρόνια για να προλάβουν και οι ίδιοι τις λαιλασίες των Τούρκων. Μέσα σε κλάματα, θρήνους και μυρολόγια, άφησαν τη γη που τόσο αγάπησαν για να ξεκινήσουν τη βασανιστική τους πορεία. Φορτώνοντας μόνο τα απαραίτητα πάνω στα κάρα τους, σχημάτισαν μία ανθρώπινη φάλαγγα και πήραν το δρόμο για την πόλη του Κάρς, κρατώντας σφιχτά στα χέρια τους τις εικόνες τους και λίγο χώμα από τους τάφους των δικών τους ανθρώπων. Στην πόλη του Κάρς έμειναν για λίγες ημέρες υπό την προστασία στρατιωτικών φρουρών, αποτελούμενων από Αρμένιους και Έλληνες. Στις 11 Απριλίου του 1918, ο γραμματέας ανέλαβε να τους μεταφέρει με φορτηγά τρένα στην Τυφλίδα της Ρωσίας. Από εκεί ξεκίνησε η περιπλάνηση και η προσωπική διανομή τους σε διάφορα μέρη της Ρωσίας, μέχρι να βρουν την έξοδο που θα τους έφερνε στη μητέρα Ελλάδα. Βλατικαυκάς, Πιατικόφσκι, Μπρασκαβέα ήταν μερικά από τα μέρη στα οποία διέμειναν προσωρινά οι παππούδες μας μέχρι και το 1919, όταν και κατέφυγαν στα Κρούμσκαγια. Η ζωή τους κατάντησε ένα ατέλειωτο καραβάνι, το οποίο δεν ήξεραν πού θα καταλήξει στο τέλος. Ενώ οι κακουχίες, η πείνα και οι αρρώστιες άρχισαν να χτυπούν τα πρώτα θύματα. Ρωσία, 1919. Οι περιπλανήσεις μέχρι να βρεθεί έξοδος για τη μητέρα Ελλάδα. Μία κι άλλος η ζωή.
Γράμματια. Σκάθουμε σε λίγο να αναπάγουμε. Έχουμε γρεάδας, καρύδας, χάταλα. Πρέπει να αναπάγονται. Εθαρώ πως το μέρος είναι καλό. Ορθάλες, πόπα. Χωρέτε. Δεν να σας αναπάγουμε στο λίγο. Έχουμε τρανό στράτα νέμπρα μου. Πρέπει να παίρνουμε δυνάμεις. Πάτσι Παρθένα. Πάτσι Βασιλιανή. Πισέστε εγκάτ με τα άλλα γαρίδα σεντάμα. Ας τρώγνει ανθρώπου. Τον γράμματεα. Βασιλιανή, έλα δα στην άκρα. Ας εφτάμε να ξαμαλές. Να τρώνετε μετέρ. Έλα. Στα Παρθένα. Ας πέρω μία ανταλεύρ και έρχομαι. Πάπα, εσύ με τον Τανί τον Νικόλα, καθέστε να ξά, ας αναπάω του. Εσείς ήσουν τρανοί, με τα λιπορίους του. Καλά λέει ο γιος Παύλε. Ας κάθομαι αδακά για να αναπάουμε, γιατί μακρύ στράτα να αναμένουμε μαζί. Αχ, Νικόλα, το σύρουμε τόσα χρόνια. Πώς να σπάω. Παύλε, η πατρίδα μου είναι η Ελλάδα και τώρα αναμένουμε μαζί. Ατσάπας θα φτάνουμε σε εκεί. Είναι κρίμα να θαύκουμε σε ξένο χώμα. Για τα τόλεωσε, ας πάμε να αναπάουμε. Άιτε, ας πάμε. Γράμματεα, πολλά φοβούμαι για τη μετέρτς. Η πείνα και τα αρρωστίας σκάλωσαν και πιάνει τα ανθρώπια μου. Ναι, γραμματέα. Χάνουμε τα ανθρώπια μου. Κοίτερείς πόσα γριάδας και πόσους γέρες χάσε μουσα τώρα. Αχ, πόσοι εχπάσταμε ασοράμ βαρδάν και πόσοι θα φτάνουμε νου στην Ελλάδα. Πολλά αφού... Για τα το λέγω σας. Πρέπει να βρήκουμε έναν τόπο που σας στέλνε μας στην Ελλάδα. Τεμετέρ και αστήν τα στράτας. Και άιτε οι τρανοί. Τα είναι τα μας καλώνε και αποθάνε γαρίδες, μικρά μωρά. Και πρέπει να αφήνουμε να κρούει και ατίντς, οι πείνας και τα αρρώστιες. Παιδιά, στεναχωρεύκους του. Είσαστε υπομονή. Και θα ρω πως ακρίμσκαλια θα μπορούμε να απομένουμε ο λίγο καιρό. Ξέρω τον Φώτη την πλαντάνικες, ατός θα βοηθά μας. Άιτε μη γουνουσεύουμε άλλον άδα. Και πρέπει με τερνά γρήγουν τα φοβίασε. Άιτε ας κάθουμε. Ορθά λέει ο γραμματέας, παιδιά. Πρέπει να φαίνουμε δυνατοί. Ωχ, Παναγία μου, ενεγκάστα. Τα ποδάρα μου τρομάζνε. Εγώ παθαρουζοκά. Λίγο θα συμπίνα. Γαρίδας, αήκα πράγματα μιλέτενε. Πρέπει να βαστάζουμε, παιδεία έχουμε να τρανίνουμε. Παιδιά, ελάτε το φαΐ είναι έτοιμο. Ελάτε να τρώτε να τρανίνετε. Ήβαν, Θόδωρα, Δεσποινή, Ξένη, Σιμέλα, Αγάπη. Ελάτε πουλόπαμε, ελάτε. Εγώ παπινό πάτσι, να πάμε τρώμε. Χάιτε. Δεν βάβετε στη γιάγια τη Βασιλιανή και στη γιάγια την Παρθένα. Να δεις σας κάτι να τρώτε. Χάιτε Θοδώρα, βέβα και εσύ μετά τα παιδεία να τρώτενε, για να πέρετε δύναμη. Τι θέλω, μάνα, κι πεινώ. Γιατί πουλί, ούλτη μέρα νηστικές θα είσαι. Πώς είναι να μην πεινάς. Κι θέλω να τρώγω, μάνα, λέγω σε. Γιατί παιδί, ντόεν. Αχ, γαρίδας, το μωρό μου και λέπα το καλά. Ντόεν, Θοδώρα, ντόεν πουλί. Και πορώ, πάτσι, πονώ. Γιο, αήκα μίλες γιαύρι. Αν παθάν κάτι θα γαντέρα μου το θα φτάω. Χαρίκλια, αήκα πράγματα μιλές. Το παιδί στη δέγκη θα παθάνει. Στά, ας πάω να φέρω κάτι να φάζω ματενάδα. Καλά λέει σε, μη στεναχωρεύκεσαι. Το παιδί σα είναι καλά. Θεέ, τα καρυπίας δοσύρωμεν, τελεσίαν κέχνε.
Πάτσι, Δω εγκαίρεκη. δώστε με και μεν κάτι να τρώει η Θοδώρα. Να μπρον ενάξει. Δε μορφα τρως. Αλελεύωσε. Έλα, δώσ' με, πούλο μου, δώσ' με. Χάιτε έπαρα, ας τρώγει εγγονή μου. Χαίρεκη πούλοπο μου. Εισέστην ενάξαν υπομονή. Ας τρώνε πρώτα τα παιδεία, οι τρανοί, οι έμποδοι, και ύστερα θα έρθει και τεσέτρον η σειρά. Μη στεναχωρεύκεσαι για εμάς, Πάτσι. Εμείς νέα κορίτσια είμαι, σύρωμεν την πείνα. Φάστε ατίτς πέχνα το ανάγκη. Τον πούλοπο. Χαρίκλια, έπαρκε φάσονοτε. Θοδώρα. Έλα, πουλί. Μάνα. Δω με, πουλί. Πονείς που δεν. Ο Πάπα μέρεν. Πέταξε τα γούρτ. Ακεκά. Γιάτε. Δω θέλησε τον πουλί. Όχ, μάνα, πονώ. Θέλω ελέπατον. Αχ, το παιδί μου κι αν καλά. Ασκουής είναι στο Χαράλαμπο. Χαράλαμπε! Χαράλαμπε! Δώε, γάρι. Έλα δά. Το μωρό μου σαλαφάσε. Κι αν καλά. Δώε, Αρνόπο. Δώε, Πουλόπο. Πάπα, πονώ. Μέρ πονείς. Μιλέσαι η κακαιματών την σύμπουλη. Αδάση καρδίαν, πονώ λέγωσε και πονώ άλλο. Δω. Θαρροπός. Θοδώρα. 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 Ο λίγο νερόπον. νερό. Το παιδί μου κατέπαθεν. Ο λίγο νερό. Το έγεντον. Θοδώρα, πουλί. Πουλί, ζωή μου. Πάπα. Μάνα, γάρι. Η Θοδώρα. Θεέ, γιατί κρούσμασε έτσι. Το αμαρτία σε πήγαινα τόσο λαός και όλο βρούσατε. Στο παιδί και μετά χάδαν όλα τα μουράτε. Πήρες το δώρο το ενδεκεσμένο πίσω. Γιατί Θεέ, γιατί. Χαράλαμπε, Χαρίκλια, εξέρω πως εμπολάτσονι για τεσάς. Άμα το να εφτάμε, ο Θεός να έτσι θέλησε. Να πέρετε στο Γιάννα. Ας πάμε προσεύχουμε να αναπάετε η ψήνα της. Στά. Χαράλαμπε, στά. Ας σε λέγω το πουλόπο. Για τελευταία φορά. Θοδώρα, πουλί. Μέρα μπιτς τη μάνας. Του τατάω Μαναγέσα. Για βρήν. Σου, Θοδώρα. Μέρπας, Θοδώρα. Ας φέρω λίγα σαμαλίας. Κι ας έχατα με τεμέν. Πούς να ποδάνω. Θοδώρα, πουλίμ, Θοδώρα. Θοδώρα, πουλίμ. Εσύ σονάδιν και έπρεπες. Σονάδιν το δουλειάν είχες. Σονάδι πρέπνε γέροντι. Και ταλαιπωρημέν. Θοδώρα, το είδες και ne ζήλεψες. Το είδες και πλανέφες. Διάμιδες ουρανός η γην. Διάμιδες φως ονάδιν. Και μου δε ουρανός η γην. Και μου δε φως ονάδιν. Αδά
Αδα η νύχτα, νύχτα εν. Κι η μέρα πάλε νύχτα. Αδα λαχτόρ κι θα λαλεί. Ποτέ σκιά ξημερών. Θοδώρα, βουλόπομ. Θοδώρα. Εξασθενημένοι από την πολύμηνη περιπλάνησή του στη Ρωσία, χτυπημένοι από την πείνα και τις αρρώστιες και θρηνώντας ήδη αρκετά θύματα, οι πρόγονοι μας κατέφυγαν το 1919 στα Κρούμσκαγια της Ρωσίας, όπου εκεί διέμειναν μέχρι το 1922 με την βοήθεια των εκεί συγγενών τους. Στα Κρούμσκαγια οι Χαραμίδες αναγκάστηκαν να χωριστούν για πρώτη φορά, όταν το 1919 ένας σημαντικός αριθμός οικογενειών πήρε το δρόμο για την Ανατολική Θράκη, αναζητώντας μόνιμο τόπο διαβίωσης στο πλευρό των Ελλήνων της εκεί περιοχής. Οι περισσότεροι ωστόσο παρέμειναν στη Ρωσία, ελπίζοντας ότι κάποια στιγμή η ελληνική κυβέρνηση θα διευθετούσε το θέμα της μεταφοράς τους στην Ελλάδα. Τελικά αυτό έγινε πραγματικότητα το 1922, όταν με την ανταλλαγή των πληθυσμών πήραν το πλοίο για τη μητέρα Ελλάδα. Τα πλοία ανοίχτηκαν στη Μαύρη Θάλασσα. Η Οδύσσεια των προγόνων μας όμως δεν είχε φτάσει ακόμη στο τέλος της. Συνεχίστηκε και πάνω στο κατάστρωμα. Μαύρη Θάλασσα, 1922. Στο πλοίο για την Ελλάδα. Αγριά χαπάρια έρθανε, πήρε μας στο κλάμα και δεν στρέψαν, πεθαίνανε, θα πάμε στην Ελλάδα. Και δεν στρέψαν, πεθαίνανε, θα πάμε στην Ελλάδα. Και δεν λαπαπόρε, λα γιαλόνι, και δεν λάει πάρμε στην Ελλάδα και δεν μας ογαλώνει. Και δεν λάει πάρμε στην Ελλάδα. Και ενώ σπίτια είχαμε τρανά, είχαμε πολλά βιών. Ως σπίτια είχαμε τρανά, είχαμε πολλά βιών. Και να τώρα συρρινευκούμε στα στρατάς και στο κρύο. Και να τώρα συρρινευκούμε στα στρατάς και στο κρύο. Και έλα παπόρε, λα γιαλόνι. Και έλα επάρμε στην Ελλάδα και δεν πας στο γαλόνι. Και έλα επάρμε στην Ελλάδα και δεν πας στο γαλόνι. Και έλα παπόρα λομαριές εσένα να αναμένω. Έλα παπόρα λομαριές εσένα να αναμένω. Και νεκράν την πατρίδα μου που δεν έχω να μένω. Και νεκράν την πατρίδα μου που δεν έχω να μένω. Και έλα παπόρε, λα γιαλόνι. Και έλα επάρμε στην Ελλάδα και δεν πας στο γαλόνι. Και έλα επάρμε στην Ελλάδα και δεν πας στο γαλόνι. Αχ, και εντέμορφα πέις. Όντες θα φτάνουμε στην Ελλάδα, εσύ θα είναι σο και μετσετζή στη χωριένε μου. Ουρμπάν σο το ξάρις πουλί. Ελεψίβαν. Όντες τα τρανίντς. Εσύ αμόνα το λυριτσίς θα είναι σε πουλόπομ. Έτσι, εμπουλή, πρέπει να κρατείτε τα έθιμα, ανεμού. Αχ.
Θεό να κόφτου χρόνια σε εμάς και να διάτα εσάς. Εμείς επέρασαμε ταλαιπωρίας, δυσκολίας. Πουλόπα, η ζωή για τεσάς από τώρα σκαλών. Αχ, ας έχνε, είναι αν καλό ζωή στην Ελλάδα. Νύφε, γιατί κλαις? Αχ, μάνα, και μπορώ να ανασπάλω τη Θοδώρα. Όλος ο νου μ κρούει. Εγώ πονώ πουλί μου. Άμα ο Θεόν εθέλεσε να πέρατεν στο Γιάννατ για να μη σύρτα ταλαιπωρίας, το έσυραμε εμείς. Καλά λέει σε Γιάβρο. Ο Θεόν θα δίσασε κι άλλα παιδεία. Είστε να χορεύκους του. Άγγελοι των ουρανών, εν ούλα την τε χάσαμε χαρίκλια. Ο Θεός να αναπάει την ψήνα του. Αναπάς την ψήνα του. Πάτσι, Δώεν ξένοι, να πάμε παίζουμε με τον Ιβάν, τη Δεσποινή και τα άλλα τα παιδεία. να πάτε άμα δα σουμά. Χιλέψει καθαν ημέρα πόσα παιδιά χάνταν. Έντορ Πάτσι, θα είμαι σουμά. Ιβάν, το νούνε σου να έσετε. Αδά σουμά να παίζετε. Άιτε, δε βάτε. Τρανών τη σερών είχαν τα μωρά. Αλλά και πόρεσαν να τα γιαννίζνε. Εκεί. Και να ήταν μοναχά τα παιδεία. Όσοι εχάθανε σαν στράτας, ασυμπίναν για αρρωστίας. Όσοι εχπάσταμε ασοαράμβαρταν, το 1918. Α τώρα, όσοι εσέβαμε στο παπόρ για την Ελλάδα. Αχ, ας δει ο Θεόν να τελίνταν αβά τα βασανά μου. Ωρετε, ο Θεόν τρανώσε, ποιος θα έλεγε, σέβαμε στο παπόρ για την Ελλάδα. Αζάπας, το θα βρήκουμε κικά. Στεναχωρεύκους μου παιδιά. Εγώ αδακά είμαι. Πού είναι εντάμα θα εφτάμε αγώνα, να βρήκουμε έναν τόπο να πούμε. Και μέρε να τόσο τόπος. Κάτε εις ο νους. Πώς και έχω Αλεξίκου. Στην Καλαμαρία. Και κάθαρα έβαμε έναν τόπο να εφτάμε το χωρίο μου. Καλό γράμματε, άμα ο τόπος ο καινούρτης που θα βρήκαμε πρέπει να είναι τσαΐρ. Να μπορούμε και βοσκίζουμε τα χτίνε μου, τα πρόγατα και να εφτάμε και χωράφε. Να σπέρουμε και να βάζουμε τα δρόψε μου. Έχεις δίκαιο ο Χαράλαμπον. Πρέπει να σπέρωμε για να έχουμε να τρώγουμε. Παιδιά, ας τε σέβαμε στο παπόρ τι δεν παμηθοούς του. Α τόσα χρόνια πήγαμε υπομονή. Α τόσα μέρα αλλαξαμούς να ευρύεται παπόρ για την Ελλάδα. Αδά θα εφτάμω πίσω. Ελεύ Παύλε, δω χαρανέχνη τα χάταλα που σου μόνουμε στην Ελλάδα. Ελεύω Νικολά, ατά έχνε χαρά, μα γιατί μας είναι πολλά δύσκολο. Α τόσα χρόνια ζήναμε και κά. Πώς να ανασπάλω. Όλων των χωρίων Χριστονού, εκείνη τα άμορφα τα ρασία, με τα κρύα τα νερόπα, τα καταπράσινα παρχάρι και τα χωράφια μου τευλοημένα. Εγώ Παπαύλε, όλον το σπιτό που πλουνίζω. Το πεγάδι στην αυλή, η ξατμάμ, το ασερόνι, το γεπίμ. Μόνον ο Θεόν ήξερ, σύνο σέρε θα έρουξανα τώρα. Με υδρότανε πήγαματα, γιατί είναι χάτεψανε μαζί σε ένα βραδύ. 40 χρόνια πέρα δέβανε. Γιατί ήθελα να το ιτρανεί. Πάντα έτσι και τον Παύλε.
Θέλημα των τρανών ετών για τότε που εκπάσταμε ασύ και μισχανάν στο Κάρς. Θύματα των τρανών είμαι σε και τώρα που ξεριζούμες ασο Αράμ Βαρτάν. Ένα ζωή ξεριζωμένο, δίχως πατρίδα, δίχως τόπο. Μανάχον η Κιμιτζέ επέμενε το ιατρικό σαπόνι. Πάντα θυμούμε και πόνο την πατρίδα στον τόπο. Πάντα θυμούμε και πόνο την πατρίδα στον τόπο. Πόνος είναι πεμένε κι αδάε το χώρο. Πόνος είναι πεμένε κι αδάε το χώρο. Πατρίδα σαν πατρίδα αγόρες εξαρχίδα. Άσε πατνά τα χώματα και εκεί ψημερινά. Άσε πατνά τα χώματα και εκεί ψημερινά. Εάν αποθάνω θα ψεύω. Το είναι τέδα. Σ' όλο το βαμπόρα ακούσουν. Ντόε, τραγωδούμε να σπάλουν τα πόνε μου. Ξέρω πως θέσαι είναι πολλά δύσκολο. Αμα δά πούστουν και πρέπει να φτάτε ενοχλαγωγία. Να το συνομάτιους να πάει στο βαμπόρ. Πιστεύω να τα το είπα. Επεντώ να έφταμε. Εμείς πάει ξενιτεύταμε. Την πατρίδα μου δεν χάσαμε. Καλά, αλλά ξαμεφτάτε τα ίδια. Παιδιά, μην δείχνουμε και πολλά σημασία σαν τάντο λέατος. Αν εδεύαινε να τα δεύαμε κι εμείς, τι θα έλεγε να είχαν. Άιτε, ας έφταμε λίγο ησυχία, παιδιά. Χριστίνα, το μόρωσα μου πολλά ήσυχο είναι. Εναγκάστε να σω πολλά τη στράτα. Εκεί μέθεν. Ταλαιπωρέθεν. Γεια στερό, το πουλό μου δεν φτάει. Χριστίνα, άμα κρύωνε το μωρόνε μου. Γεια σε φογκρούμε. Μάνα κι ακούω την ανάσα της. Γεια σε φογκρούμα του. Χριστέ μου, Παρθένα μου, ντόγια και κρούει καρδιά σπουλόπο. Μάνα, μιλάς μαγικά και παράγουμε, μάνα. Παρθένα, Παρθένα πουλί. Παρθένα, Αλεξίκο, πάπα. Ντόε. Αλεξίκο. Ντόε, Αντώνη. Ντόε, δεν πάθει. Δεν είναι Παρθένα. Δεν πάθει είναι Παρθένα. Θεγατέρα σπουλόπο μου. Παρθένα. Αλεξίκο, θέλω πως το παιδί μου. Παρθένα πουλί. Παρθένα πουλί. Παρθένα. Παρθένα, γιαύρο, Παρθένα. Πουλί. Παρθένα, Μαρνίμ. Παρθένα. Δεν θα είναι μεγαλύτερα, πουλί. Πουλί, Παρθένα, γιαύρο. Σαλφάσα δεν φτάνει. Το είπα στις απράνες. Το να έφτανε, έχασαν το μωρόνα του. Το λέτε ναι. Αν είναι έτσι πρέπει να σύρουμε το στη θάλασσα. Όλες τις άντιλες. Ψυχιές θα πέσεις. Ας ο νόμο και μπορούμε να κρατούμε από θα μέτσα πάσου παπόρ. Αν θα ρεις αφήλωσε και αφήλωσε να σύρει στη θάλασσα. Και μόνο του Παρθένα πουλί. Αν σύρθει το μωρό με στη θάλασσα, θα ρούσω κι εγώ πά. Παρθένα. Αλεξίκο, ξέρω, ο πόνος σου είναι πολλά τράνος. Άμα το να έφταμε, πρέπει να έφταμε ή να λέει ο νόμος. Παρθένα, πουλί, μωρό, γιαύρο, Παρθένα. Άγγελος όλων θα είναι σε πουλί. Γιαύρο, Παρθένα. Μέρα με πουλί. Μέρα τίποτα πουλί. Γιαύρο, Παρθένα.
Σάρι, πρέπει να φάμε στην δυνατή. Στάς δίλατε το ιστερνό φίλοι. Παρθένα. Πώς θα στείλνεσαι με στη θάλασσα βουλή. Ψήνα στην ψήμα 10 ευρώ. Παρθένα βουλή, Παρθένα. Παρθένα, Παρθένα. Βουλή, Παρθένα. Αγάπη! Και πήρες μας την Παρθένα! Μερμάς Βουλή! Μερμάς Άρτη! Γιατί σε γενοάδη! Θεέ! Γιατί πήρες την Παρθένα! Ας απένασε με τη γραία γαρή! Παρθένα! Παρθένα! Ήταν εγώ τη ζωή! Παρθένα! Παρθένα! Ακόμη και πάνω στο πλοίο λοιπόν, τα βάσανα των προγόνων μας δεν είχαν τέλος. Κάθε τόσο οργανισμοί εξασθενημένοι από τις αρρώστιες, την πείνα και τη δίψα, παρέδιδαν την τελευταία τους πνοή πάνω στο κατάστρωμα και από εκεί πετιούνταν στη μαύρη θάλασσα. Στις σκέψεις όλων βάραινε ένα μεγάλο γιατί. Γιατί γνώρισαν τέτοιο ξεριζωμό. Γιατί έμειναν χωρίς τόπο. Γιατί τα βάσανά τους δεν είχαν τέλος. Η μοναδική ελπίδα που τους κρατούσε ζωντανούς ήταν η ζωή που ανοιγόταν μπροστά τους σε ελληνικό έδαφος. Μια ζωή που εύχονταν να είναι καλύτερη για τις επόμενες γενιές, χωρίς τα βάσανα που πέρασαν οι ίδιοι. Και αυτή η ελπίδα φωτίστηκε ακόμη περισσότερο στις ψυχές τους, όταν επιτέλους το πλοίο άρχισε να κοντεύει στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. 1922, η άφιξη στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Ελέψεις εν εντέμορφες απένει η Ελλάδα. Και ατός ο πύργος ντόεν. Ατός εν ο λευκόν ο πύργο. Ατός εν τάμα με το θερμαϊκό, εν τα στολίδια την πόλης. Αδά θα μένουμε πάπα. Αν όλοι έρθανε μας καλά, θα απομένουμε να δά στην Καλαμαρία. Χάιτε πάπα να φτάνουμε, να γλυγορώ να φτάμε καινούριο σπίτι. Ήταν θέλ το πουλόπο μου θα εφτάματο. Χαλάντζο πάπας καμία χατήρπουλη. Έντον πάπα, πολλά αγαπώ σε. Εγώ παγαμπούσει τσικταρί. Χάιτε, σκαλώστε να ετοιμάσουν. Πρέπει να κατηβαίνουμε. Κοιτείτε, ερέμνες, εμέρε βρέθαμε. Θεέ, όποιον κι αν εν το θέλει μας, ας εν για το καλόνε. Ας είναι το θέλει μας. Άιντε παιδιά. Μάνα Ελλάδα, προσκυνώ τα Άγια χώματας. Μοναχά, εσύ εδέχτες εμάς, οι Πόντιους. Θεέ, η δεξής μας άλλων ξεριζωμών. Χριστέ, πίσω το θάμας, αριζώνομαι, αδά, σε ευλοημένα χώματα. Ατά τα ευλοημένα χώματα που δέχουνταν εμάς, τα παιδεία μου και τα εγγόνε μου. Γραμματέα, τώρα πέρθαμε αδαντό θα έφταμε.
Τώρα θα λέγω σας. Χωρέτε, αφού εδεύαμε ατόσα χρόνια πέσα στράτα στη Ρουσίας, κυνηγημένοι και διωγμένα στο χωρίο μου, το Αράμ Βαρτάν, έρθαμε στην Ελλάδα. Ο σήμερο για τεμάς, αμα και για τάλτη καρσλίδες, εν ημέραν Αναστάσεως. Ο σήμερον γεννίουμε σ' άλλον μίαν, θα έλεγα, πέσα σα σαχτάρε, γιατί οι πόντοι όσα διωγμούς, όσα γενοκτονίας και να περάνε, ανθούν και φέρνε κι άλλο. Από τώρα κι αν θα είμαι σε ελεύθερη να καλατσεύουμε τη γλώσσα μου, να κρατούμε την πίστη μου και να εφτάμε τα τέτε μου. Απ' εκείνης το εκπάσταμε ασο Αράμ Βαρτάν, άντζαγα η ψήνα επόμενα με ούς να παίρνουμε το παπόρ για την Ελλάδα. Γιατί η πείνα, τα ταλαιπωρίας του έσυραν στα στράτας, τα αρρωστίας του έβρανε μας, πήγανε μας να έχουμε πολλούς αποθαμένους. Ψήνε μου όμως επόμενα δυνατόν, γιατί πρέπει να είναι δυνατόν, για να μπορούμε και σκαλώνουμε εξάν τη ζωή μου να συναρχεί. Έναν ζωή έμορφον, έναν ζωή ήσυχον για τα παιδεία μου, για να μην περάνε αν το έσυραμε εμείς και κι άλλο πολλά σε εμάς οι τρανοί μου. Εμείς οι πόντοι κυφοούμε στη δουλεία. Για τα το θαρεύουμε τώρα ούλοι εντάμαν έναν τόπο καλό να δάσει Καλαμαρία, να εφτάμε το χωριό μου. Έναν τόπο που θα μπορούμε να σπέρουμε, να βοσκίζουμε τα χτίνε μου και να σκαλώνουμε έναν καινούr ζωή. Μακρά εσύ τους μάτς. Και ξέρω πως τα εικόνας το κρούνε σωνούνε σου. Ας το χωρίωνε μου, το Αράμ Βαρτάν, και θα ενευζίουνταν καμία. Ατά τα εικόνας πρέπει να κρατούματα και να περάνουματα σαν παιδεία μου και σαν παιδεία την παιδεία μου. Για να ξέρνε το τρανόν ιστορία νέχνε και να μην εσπάνε καμία αν τα ρίζωσα τουνε. Ατόν το ψαλαφώ τώρα πεσάς, να εφτάτε την υπομονή και να ξέρετε πως τα βάσανα μου θα τελίνταν. Λιγότεροι αριθμητικά από όσοι εγκατέλειψαν το Αράμ Βαρτάν το 1918, οι πρόγονοί μας πάτησαν επιτέλους τα χώματα της μητέρας Ελλάδος το 1922. Όσοι όμως και αν προσεύχονταν και πίστευαν βαθιά μέσα τους ότι τα βάσανα τους είχαν πλέον τελειώσει, η μοίρα τους επιφύλασε νέες περιπέτειες. Στη Θεσσαλονίκη τους περίμενε ένας νέος Γολγοθάς, το λιμοκαθαρτήριο της Καλαμαριάς. Μαζί με όλους τους άλλους Έλληνες που έφταναν στη Θεσσαλονίκη, οι πρόγονοί μας οδηγήθηκαν σε καραντίνα στο λιμοκαθαρτήριο λόγω των έκτακτων υγειονομικών μέτρων που είχαν ληφθεί. Οι συνθήκες διαβίωσης που επικρατούσαν εκεί ήταν δυσμενείς και για το λόγο αυτό πολλοί πρόσφυγες άφησαν την τελευταία τους πνοή στην Καλαμαριά. Μετά και από αυτήν την περιπέτεια και κρίνοντας ότι η Καλαμαριά δεν ήταν ο κατάλληλος τρόπος προκειμένου να φτιάξουν το νέο τους χωριό, οι πρόγονοί μας ξεκίνησαν ένα νέο καραβάνι, αυτή τη φορά στη Μακεδονία, για να αναζητήσουν το νέο μέρος που θα έμεναν. Στο πλευρό τους είχαν και πάλι όσους συγχωριανούς είχαν διαφύγει από το 1919 στην Ανατολική Θράκη, οι οποίοι το 1922 με την κατάληψη της περιοχής από τους Τούρκους πήραν το δρόμο για την Ελλάδα. Ο δρόμος τελικά τους έβγαλε στο Σούκοβο, τα σημερινά Πλατανάκια, όπου και έμειναν για ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Καθώς όμως το μέρος δεν ανταποκρινόταν στις απαιτήσεις τους, έπρεπε να πάρουν μια σημαντική απόφαση. Να μείνουν στο Σούκοβο ή να αναζητήσουν ένα άλλο μέρος, και η απόφαση αυτή έπρεπε να πάρθει άμεσα, καθώς η φτώχεια και η ανέχεια στην οποία είχαν περιέλθει δεν τους επέτρεπε άλλες καθυστερήσεις. Έτωνε παιδεία κάποτε, είναι ζεγγίντς, πως ότι δεν και στερίγουντον. Είχε πολλά παράδας, φαΐα, λώματα. Άμα μαναχά για την κεντίνα τενούνιζε και για τη ευτοχούς ξάει. Κάθε βράδο, στο κατοθύρ της σπιτία,
επένει ένας ευτοχός, έτον ο Λάζαρο. Ατός, ναι να έτρωεν είχε, ναι λόματα να εφόρνεν είχε, ναι ο σπίτι να εκχύντων. Α έτσι, εσύρνεν ο Ζενγκίν τα θρουμούλε και ο ευτοχόν ο Λάζαρον εζήνε. Α έτσι εδεύανε τα χρόνια του ευτοχού και έναν ημέραν επέθανε. Α τότε εκατήβεν άγγελος Κυρίου, επήρεν την ψήναν και πήρε να και πήγε στον παράδεισο. Για τα το λέγω σας παιδεία, μη στεναχωρεύκουστουν για τα ανθρώπσισουν, πεχάθα να συμπίναν και τα ταλαιπωρίας. Ατίνα τώρα είναι εκεί ψηλά και φτάνει τη ζωή να του. Ναι, Ιβάν, άμον των ευτοχών των Λάζαρων, α έτσι και είπα τσίς, εκατήβεν άγγελος Κυρίου και πήρε να την απάν. Εμείς τώρα είμαστε γυρευοί, άμον των Λάζαρων. Γιατί λες το δεσποινή? Έξω το γραμματέα πέλεν τον πάπαμ των Κότσον και τον Ταΐν των Κοσμάν να πάνε στο χωρίον και να ψαλαφούν για να δίνε μας κάτι να τρώμε. Καθήνα στη ζωή να εμπορεί να ευρύεται στη θέση τη ευτοχού τη Λάζαρε. Αδά είμαι και εμείς τώρα. Άμα παιδεία, να ξέρετε πως ο Θεός κι ανασπάλα την παίχνει ανάγκη. Καλά, πόπα. Χάιτε, τώρα δε βάτε. Το μάθημα ετελέθη. Δε βάτε να αναπάγουστο. Πάτσι, έρθαμε, τελέσαν το μάθημα. Πολλά καλά. Είπε μας ο Παπαστέφανο έναν έμορφο ιστορία για τον ευτοχό το Λάζαρο. Έρθαμε, τελέσαν το μάθημα, έρθαμε να τρώμε. Αχ, γαρίδας, αστεχάσα τη Θοδόρα μου, επήρα ατό το ορφανό και ατό εδέ και μετρανό χαρά. Ποιος θα έλεγε του ότι εμείς θα πάμε να ψαλαφούμε ο λίγο να λέμε. Πάτσι Παρθένια, Πάτσι Βασιλιανή. Ντόεν, παιδιά. Έβραμε ο λίγο αλεύ. Ας αντίς Βιρζίνα δά σουμά. Είσαστε καν να τρώνε κι άλλα. Έβραμε ο λίγο αλεύ. Ολονών τα πόρτα σε τόκαμε. Αμάν, ο λίγε δεν έκανε μας κάτι. Ποιος θα έλεγε πως στην Ελλάδα θα έλεπανε μας άμμο ξέντ. Στον πόντον να είμαι Έλληνες και αδάκα να είμαι ξέντ. Πάπα, και λέπωσε καλά και έχεις τον καιρό σου. Καλά είμαι πουλί. Τερέστην εσείς να είστε καλά. Άστε με. Τα ερήγασες. Θα τσιλιάζωσε να ξαναχουλήσει. Παιδιά, αν ένα απομένο μαδά, πρέπει να τερούμε και φτάμε ως σπίτια. Με τα βούτο το καιρό, εθαρώτε μετέρ χάτα γιανίσμε. Σωστά. Έχεις δίκιο, Αλεξή μου. Για αν θα πρέπει να απομένουμε αδά, για θα πρέπει να αραεύουμε έναν τόπο και χτίζουμε ένα καινούριο χωρίο. Αδά, έχασα τον πατέρα, έχασαμε τα ανθρώπισε. Μα χάνουμε κι άλλους. Λέω να αραεύομαι έναν άλλον τόπο. Αδακά σου μπορούμε να φτάμε το χωρίο νέμα. Γραμματέα, εσύ το λες. Εγώ πάω στη λογοπαίδεια. Αδά στο Σούκοβο και πολλά κρύο νεφτάει και μπορούμε να σπέρουμε και να βοσκίζουμε τα χτίνια μου. Πρέπει να αραεύουμε και να ευρύκουμε έναν άλλον τόπο. Καλά λέτε. Και μετέρ και θα μπορούν να στείλουν τα στράτας. Ξέρετε, δεν το λέω παιδεία, να χορηγούμε. Κάνω λίγο νόματα γουρ, ας πάνε αραεύουν έναν τόπο. Και εκεί πάμε χτίσουμε το χωρίο μου. Κι άλλο, ας στέκουμε αδακά και ωραίζουμε τα ανθρώπους μου. Α, το είναι κι άλλο καλείο. Ποιος θέλει να πάρει. Ήνας εγώ. Εγώ πάω. Εγώ πάω, έχουμε παιδεία με εσάς. Έντονε παιδεία. Δεν βάτε εσείς. Εγώ θα απομένω αδακά
Μετάλτς, να εράζουμε τη μετέρτς. Πού και κάπαμε, γραμματέα. Πάρτε είναι τη στράταν για τα σέρας. Κάτι θα βρήκετε. Άιντε, παιδεία, ας φεύγουμε τώρα, πρέπει να γλυγορούμε. Σταθέστε ενός λίγο. Ας λέμε εδώ και σάλτς. Χωρέτε. Κάτι θέλω να λέω εγώ σας. Γράμματα, το θέλεις να λες μας. Ενούντζαμε μετά τα γούλτς. Θα πάμε αράευουμε και βρήκουμε έναν άλλον τόπο. Γιατί αν θα κάτω Σούκοβο και είναι καλό για εμάς. Δόλες, γραμματέα. Τε μετέρ και αντέχτε. Αρχίνωσαν και θεντελίζνε. Στεναχωρεύκους του. Αφεύνια τώρα τρινοματί να πάνε αραεύνε τόπο. Και μου το ευρύκνα του, άρτα να λέγνε μας. Χάιτι, πισέστε να τώρα κάτω. Ας παίρνει μετά την συστράτη. Το γραμματέα. Καρίδας, ας φτάμε κάτω να παίρνουν τα παιδεία μαζί έκουνε. Παιδιά μου, η Παναία να εν με τεσάς. Ούλα αφήνομαι την τύχη μου στα χέρια σου. Ψέστε ό,τι μπορείτε να βρήκετε ένα μέρος να ριζώνομαι. Εγώ δίχωσα στην ευσύ μου. Θέρμο παρακαλώ σας, αγλίγορα να κλώσκουστούν με έμορφα χαπάρ, στο καλό μπέδια. Λάτε, γάριδες. Παναγία με τεσάς. Στο καλό, παιδεία. Η Παναγία με τεσάς. Στο καλό μπέδια. Παναγία να εν με τεσάς. Στο καλό. Στο καλό να πάτε. Στο Σούκοβο λοιπόν οι πρόγονοί μας όρισαν μια επιτροπή αποτελούμενη από άντρες του χωριού, στην οποία ανατέθηκε η αναζήτηση νέου μέρους. Οι άντρες της επιτροπής έφυγαν με τις ευχές των συγχωριανών τους και με την ελπίδα ότι θα καταφέρουν να βρουν επιτέλους την κατάλληλη τοποθεσία όπου θα χτίσουν τη ζωή τους από την αρχή. Ο δρόμος τελικά τους έβγαλε στο χωριό Τσιτσιλίκοβο, στο οποίο κατοικούσαν τότε λίγες οικογένειες ντόπιων, θρακιωτών και μικρασιατών. Οι άντρες της Επιτροπής εξέτασαν προσεκτικά την περιοχή, προκειμένου να βεβαιωθούν ότι αυτή ενδείκτηται για γεωργία και κτηνοτροφία. Και αφού διαπίστωσαν ότι το Τσιτσιλίκοβο είναι το μέρος που έψαχναν, πήραν το δρόμο της επιστροφής για το Σούκοβο, προκειμένου γρήγορα να ανακοινώσουν τα ευχάριστα νέα στους συγχωριανούς τους. Μέχρι όμως να επιστρέψουν, η αγωνία όσων είχαν παραμείνει στο χωριό είχε αρχίσει να κορυφώνεται. Θεέ μου, εμείς πεφέκαμε τα μέρα μου για να μην χάτε η πίστη μου σε σέν. Α τώρα πολλά παρακαλώσει. Πίσω να βρήκομα γλίγορα έναν τόπο να φτάμε το καινούρ χωρίωνε μου και να μην παθάνε τα παιδεία μου κανείς κακό. Η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, λέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Γάριδας, ατόσα ημέρα σε δέβανε και τα παιδεία μου και φάνθαν. Πολλά φοούμε, για με παθαν κάτω. Βασιλιανή, ας μη χάτε η πίστη μου. Τα παιδεία μου θα ελέψει. Αγρήγορα θα κλώσκουνταν και θα φέρνε μας και έμορφα χαπάρε. Χωρέτε, τερέστε, έρθαντε μετέρ. Έρθαντε μετέρ. Καλώς έρθετε, παιδιά. Έχετε την καλά χαπάρε. Τα χαπάρα το έκαμε πολλά καλά. Το μέρος ευρέθεν. Δόξα σοι ο Θεός. Παιδεία, Εβίασαν οι προσευχές. ευρέθεν το μέρος. Να πάμε σε ένα χωρίο που λέγανε το Τσιτσιλίκοβο. Ακεκά, Ζουνολίγ, καλή άνθρωποι. Κύπον διάμον εμάς, άμα θα αγκαλιάσκονταν εμάς. Το μέρος, εν τσαΐρ, εν άπλα,
Άμονα τον τεράεβα. Αναία, ευχαριστώ σε που έξες τα προσευχάσε μουν και πήγε στο θάμας. Τα παιδεία μου έβρανε τόπον να ριζώνομαι, να ζούμε έναν ήσυχον ζωήν, να τρώμε γλυκόν ψωμίν. Ευχαριστώ σε Παναγία, ευχαριστώ σε Παναγία. Χάιτε, ας ετοιμάγουμε και πάμε στο καινούργιο χωριό μου, το Τσιτσιλίκοβο. Χάιτε. Πάπα, χάιτε, και έξω στο γραμματέα. Χάιτε, πάμε στο καινούριο χωρίο. Σουκ. Και μπορώ πολύ. Δεν πάτε εσείς. Πάπα, το έλεσα τώρα. Εσύ τόσα έσυρες αστράτας. Αδά θα κρουσοπείς. Και μπορώ, λέω εσύ. Φαίνεται το λάδι μαδάει τελέθη. Πάπα, Δεν ρέστην αυτά τις εσείς τις δουίνες σου. Πάπα, μιλές σαϊκά. Εσύ... Και μπορώ, λέω εσύ. Πού ήξουν είναι τα υφάνα μου να λέπατσι. Μάνα, Γάρι, έπαρε το μωρό και λάτι. Δω έριζα μου. Δω θέλεις φουλόπο. Ο πάπα μου και καλά. Έπαθες Παύλε. Δω παπά. Γάρι, Δω παιδεία. Εμέν το λάδι με τηλέθεν. Εγώ πατρίδα και γνώρτσα. Πάπα. Φαίνεται και τον εγγραφτόν να θαύκουμε σου μάσα παιδεία μου. Πάπα, μιλές σαϊκά. Μιλές σαϊκά, μα βρεις την ψή μου. Θα είναι σε καλά. Στουλάρτη σπίτι εμούν. Σου κανάν. Γιώκ Γάρι, άστε με να ποθάνω. Δε άντε εσείς πείστε το χωρίο που θα ζήνε τα παιδεία μου. Και άστε με μανάχων μανασπάλετε. Πάπα. Παύλεμ. Πάπα. Πάπα, μη πας. Πάπα. Πάπα. Σουκ, πάπα. Παύλεμ. Έπειρες το εγγόνι μου την Παρθένα. Αν τώρα πέρσι για τον άντρα. Παύλε, εσύ έσνε το στουλάρτη σπίτι μου. Του κανάν. Αφήτσι με μαναχέσα. Παύλεμ. Αγούλουμ Παύλεμ. Ούλτσε μου νεδερμένευες. Σουκ Παύλεμ. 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 Και πήραν το δρόμο για το Τσιτσιλίκοβο, το χωριό που σήμερα ονομάζεται Αναγέννηση. Η άφηξή του στο Τσιτσιλίκοβο έγινε το Σεπτέμβριο του 1923, οπότε περίπου 200 οικογένειες Χαραμίδων πρωτοεγκαταστάθηκαν εδώ, ενώ ορισμένοι επέστρεψαν από τη Ρωσία στην Ελλάδα και εγκαταστάθηκαν στο Τσιτσιλίκοβο αργότερα. Κατά το διάστημα των περιπλανήσεων στη Μακεδονία και μέχρι να βρεθεί το χωριό Τσιτσιλίκοβο βέβαια, ορισμένοι Χαραμίδες εγκαταστάθηκαν σε άλλα μέρη της Μακεδονίας, όπως το Κιλκής και συγκεκριμένα τα χωριά Κεντρικό, Αντιγόνια και Χέρσο, τη Βέρεια και συγκεκριμένα τα χωριά Πατρίδα και Ήμερα, τη Φλόρινα, την Κοζάνη, την Πτολεμαΐδα, ενώ ορισμένοι έφτασαν ως τον Πειραιά και το Αγρίνιο. Στο νομό Σερών, πέρα από το Τσιτσιλίκοβο, ορισμένοι Χαραμίδες εγκαταστάθηκαν στο Παλιόκαστρο, την Άνω Βροντού και τη γειτονική Βαμβακιά. Με νοπές τις μνήμες που άφησε μέσα τους ο ξεριζωμός λοιπόν, αλλά με άσβεστη τη φλόγα της ελπίδας για μια νέα ζωή καλύτερη για τα παιδιά τους, οι πρόγονοί μας στο Τσιτσιλίκοβο κατάφεραν γρήγορα να ξανασταθούν στα πόδια τους.
Και έτσι έφτιαξαν σιγά σιγά τα σπίτια τους, τα χωράφια τους και τη ζωή τους από την αρχή. Και αφού πέρασαν 10 χρόνια, από τότε που πρωτοπάτησαν το πόδι τους στο χωριό, αποφάσισαν να αλλάξουν την ονομασία αυτού σε αναγέννηση. Αναγέννηση σημαίνει γεννιέμαι ξανά μέσα από τις τάχτες μου. Έτσι και οι Χαραμίδες ξαναγεννήθηκαν και προσέφεραν σε εμάς, τις επόμενες γενιές, μια αξιοπρεπή ζωή. Ωραίτε, 10 χρόνια εδεύανε, ασα τότε κι αν πέρθαμε ασυγκιμισιανά την πόντου αδά. Ακόμα σωνούνε μου κρούγνε τα ταλαιπωρίας του έσυρα μους να ευρίεται ατός ο τόπος. Ο σήμερον, το πλαέφταμε νουλα δά για να ευρήκουμε το καινούρο όνομα τη χωρία μου. Το όνομα να το πρέπει να είναι ελληνικό. Για τα το λέγω πως το όνομα να το πρέπει να είναι αναγέννηση. Ωραίο όνομα. Αναγέννηση είναι ξαν γεννίουμες. Αναγέννηση είναι γεννίουμες απέσα σας αχτάρια. Το λέτενε. Δέχκους του να είναι το καινούριο όνομα τη χωρί. Αναγέννηση. Αναγέννηση να είναι. Έχουμε γράμματα. Από τώρα τα 4 χωρία πεζίνανε συγκιμισιανά την πόντου. Το Μανανάντο, το Σφενδάντο, το Αρταπύρ, η Σουμέρα. Αμα και το χωρίο νεμούν, το Αράν Βαρτάν, πετύναμε εμείς ο Κάρς, γεννίουνταν ξαν σαν τον τόπο. Χάιτε η αναγέννηση να είναι ο τόπο που τα παιδεία μου, ναι ευτοσίας θα περάνε καμία, ναι τυραννίας, ναι τι δεν. Χάιτε η αναγέννηση να είναι ο τόπο που όσα χρόνια κι αν διαβαίνε η παράδοση των ποντίων θα απομένουν ζωντανών. Να ζει η αναγέννηση! Να ζει η αναγέννηση! Να ριζώνομαι και να κλαδώνομαι, παιδιά! Χάιτε ας γλεντούματα τώρα. Ας χορεύω. Πουν μαζί! Η θεατρική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου Αναγέννησης Χαραμίδες ευχαριστεί όλους όσους βοήθησαν και συνέδραμαν αυτούς τους 3 μήνες ώστε αυτή η παράσταση να ανέβει απόψε εδώ στο χωριό μας την Αναγέννηση. Ένα μεγάλο χειροκρότημα σε όσους βοήθησαν ώστε να γίνει αυτό πραγματικότητα. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τους ηθοποιούς μας, χάρη στους οποίους και χάρη στη θέληση και στην υπομονή που έδειξαν για 3 ολόκληρους μήνες, αυτή η παράσταση πήρε απόψε σάρκα και οστά. Στο ρόλο του Παπαστέφανου, ο Σπύρος Τσιφτελίδης. Ο γραμματέας του Αράμ Βαρτάν, Γεράσιμος Καρυπίδης. Λιμενικός, ο Γιώργος Αδαμίδης. Ο Δημήτρης Τσιμενίδης στο ρόλο του Χαράλαμπου. Η μικρή δοδόρα μας, η Άννα Παναγιωτίδου. Ο ένας από τους 2 παππούδες μας, ο παππούς Νικόλας, ο Δημήτρης Βαβικόπουλος. Χαρίκλια, η Χρυσάνθη Κούλικα.
Ένα χειροκρότημα και για την πιο μικρή ηθοποιό μας, τη Γεωργία Κυριακίδου, στο ρόλο της Αγάπης. Η μία η γιαγιά μας, η γιαγιά η Βασιλιανή, η Ιορδάνα η Μπουχούρη. Ένα χειροκρότημα. Ο παππούς ο Παύλος, ο άλλος μας παππούς, ο Αναστάσιος Κουρουζίδης. Στον ταούλι ήτανε ο Σπύρος ο Πετρίδης. Και στη λύρα ο Αλέξης ο Χουρουζίδης. Ο Κοσμάς ο Καρυπίδης στο ρόλο του Αλεξίκου. Και ο Άκης ο Παπουλίδης στο ρόλο του Κοσμά. Η Παΐα Τρανούδη υποδίθηκε τη μικρή Σιμέλα. Η Χριστίνα ήταν η Ελένη Παπαδοπούλου. Ο Βασίλης ο Απιδόπουλος στο ρόλο του μικρού Ιβάν. Και η Δέσποινα η Τσιμενίδου ήταν η μικρή μας Δεσποινή. Η Ξένια η Κουρτίδου υποδίθηκε τη μικρή Ξένη, την κόρη του γραμματέα. Και η Ζωή Ταουκτσί στο ρόλο της Κερεκής. Ο Θόδωρος Χουρουζίδης, ο κότσος του Αράμ Βαρτάν. Και στο ρόλο της Πελαγίας, η Αγγελική Ταουκτσί. Η άλλη μας η γιαγιά, η γιαγιά Παρθένα, η Μαρία Κυριακίδου. Και στο ρόλο του Αρών, ο Κυριάκος Φωτιάδης. Να πούμε φυσικά ότι είχαμε και δύο ακόμη ηθοποιούς, τους οποίους λόγω ενός τεχνικού προβλήματος δεν μπορούσαμε να σας τους παρουσιάσουμε στο προτζέκτορα. Ήτανε λοιπόν ο κύριος Γιώργος Τσιτελίδης και η μικρή Σοφία Παναγιωτίδου που μας βοήθησαν σε ένα γύρισμα. Είχαμε σκοπό να σας το προβάλλουμε κάποια άλλη στιγμή, σε κάποια από τις επόμενες παραστάσεις μας. Θα το δούμε όλοι μαζί. Φυσικά για να βγει αυτή η παράσταση, πολύτιμη ήταν και η προσπάθεια όλων των συντελεστών που αυτούς τους 3 μήνες μόχθησαν πραγματικά για να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Να τους ευχαριστήσουμε και αυτούς, ξεκινώντας από την ομάδα των σκηνικών. Τα σκηνικά τα οποία, αν και άπειροι, κατάφερε η ομάδα μας να τα φτιάξει με τον πιο αξιοπρεπή τρόπο. Λοιπόν, στην ομάδα των σκηνικών η Αναστασία Αλεξανδρίδου, η Βέρα η Μασμανίδου, η Φανή Παπαμιχαηλίδου και η Ευγενία Πετρίδου. Ενώ στο στήσιμο των σκηνικών βοήθησε ο Μάκης ο Αλεξανδρίδης. Ένα θερμό χειροκρότημα. Τα κουστούμια, τα ρούχα των ηθοποιών επιμελήθηκε η Χριστίνα Χουρουζίδου, ενώ το μαγιγιάζ η Μάγδα η Μπάρβα. Οι χορογραφίες ήταν της Φιλιός Ορφανίδου, η οποία φυσικά συμμετείχε και στην αφήγηση. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τη μουσική επιμέλεια της παράστασης, το Στέφανο τον Καρυπίδη, ο οποίος έδισε το έργο μας με τις νότες του. Και ένα μεγάλο χειροκρότημα στο Φάνη τον Απιδόπουλο, ο οποίος όλο το βράδυ είναι απέναντι και επιμελείται τα φώτα μας στη συνεργασία με τον φωτιστή.
Στην παράσταση φυσικά πολύτιμη ήταν και η βοήθεια της φωτογράφου της αναγέννησης, της Μαρίας Τουρατζίδου, που την καλούμε και αυτή να παρευρεθεί εδώ μαζί με τους συντελεστές και χάρη στην οποία έχουμε όλο αυτό το υπέροχο υλικό που έντυσε την παράσταση και τις φετινές εκδηλώσεις μνήμης για την γενοκτονία των ποντίων της αναγέννησης. Μαρία, σε περιμένουμε και φέρε και μαζί σου, Μαρία, την καλομάνα της αναγέννησης, τη θεία την Πελαγία της Σαμουηλίδου, η οποία μας τίμησε με το να φωτογραφηθεί για τις φετινές εκδηλώσεις γενοκτονία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ φυσικά και στον Πολιτιστικό Σύλλογο, να φωνάξω ως ένας από τους σεναριογράφους, να φωνάξω και τους συναδέλφους μου στην εξέδρα για να ευχαριστήσουμε και εμείς από πλευράς μας όλους εσάς που βοηθήσατε αυτή η ιδέα να γίνει πραγματικότητα και φυσικά να ευχαριστήσουμε και το Πολιτιστικό Σύλλογο που από την πρώτη στιγμή πίστεψε αυτό το εγχείρημα, τη σύσταση της θεατρικής ομάδας εδώ στην Αναγέννηση, η οποία ξεκινάει απόψε. Ήταν η παρθενική μας παράσταση και από σήμερα ξεκινάει το μεγάλο μας ταξίδι. Να φωνάξω τον Παύλο τον Χουρουζίδη και τη Βασιλική τη Μασμανίδου. Μαζί με μένα τον ομιλών τον Σοκράτη τον Χουρουζίδη γράψαμε το σενάριο αυτής της παράστασης. Ελπίζω να μην ξέχασα κανένα, γιατί για να βγει αυτό το αποτέλεσμα βοήθησαν πάρα πολλά άτομα. Να με συγχωρέσετε ή κάποιος. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε όλους εσάς. Το γεγονός ότι σήμερα παρευρέθηκε τόσος κόσμος σε μια παράσταση που για πρώτη φορά ανεβαίνει στην Αναγέννηση από ερασιτέχνες εθελοντές ανθρώπους μας τιμά ιδιαίτερα και μας δίνει τη δύναμη και το θάρρος να συνεχίσουμε αυτό που ξεκινήσαμε, και εμείς σας υποσχόμαστε ότι οι Χαραμίδες τώρα ξεκινάνε και θα φροντίσουν να σας παρουσιάσουν και άλλες πολλές εκπλήξεις στο μέλλον. Να ευχαριστήσουμε για ακόμη μια φορά, δεν το ξεχάσαμε, τον κύριο Παύλο Κοντογιαννίδη, ο οποίος σε αυτή την προσπάθεια ήταν ο ηθικός υποστηριχτής μας. Και χωρίς δεύτερη σκέψη ήρθε και την πρώτη φορά που τον καλέσαμε στις πρόβες, αλλά και τώρα και μας τίμησε με την παρουσία του στην παράστασή μας.